Σήμερα θα μαγειρέψουμε ένα κλασικό ελληνικό φαγητό. Φασολάκια λαδερά με λαχανικά. Μια εύκολη, υγιεινή και πολύ νόστιμη συνταγή βήμα-βήμα. Ξεκινάμε με τα υλικά μας. Θα χρειαστούμε 1 κιλό φασολάκια πλατιά, φρέσκα ή κατεψυγμένα, 2 καρότα, 2 πατάτες, 1 κρεμμύδι, 3 σκελίδες σκόρδο, 2 ντομάτες για σάλτσα, λίγο πελτέ ντομάτας, 1 κονσέρβα ψιλοκομμένη ντομάτα, ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι, λίγη ζάχαρη, 1 ποτήρι νερό και στο τέλος φρέσκο μαϊντανό. Πρώτα κόβουμε τα λαχανικά, τα καρότα, τις πατάτες, το κρεμμύδι και το σκόρδο. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο σε μια κατσαρόλα και μόλις ζεσταθεί προσθέτουμε τα λαχανικά. Τα σοτάρουμε ελαφρά για λίγα λεπτά μέχρι να μαλακώσουν και να βγάλουν τα αρώματά τους. Στη συνέχεια προσθέτουμε το μπελτέ ντομάτας και ανακατεύουμε καλά. Ρίχνουμε τις τριμμένες ντομάτες και την ψιλοκομμένη ντομάτα από την κονσέρβα. Προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο και αφήνουμε τη σάλτσα να μαγειρευτεί για περίπου 5 με 7 λεπτά. Μετά προσθέτουμε τα φασολάκια και ένα ποτήρι νερό. Ανακατεύουμε καλά όλα τα υλικά. Κλείνουμε το καπάκι και αφήνουμε το φαγητό να βράσει για περίπου 20 λεπτά,
μέχρι να μαλακώσουν τα φασολάκια και να δέσει η σάλτσα. Στο τέλος, προσθέτουμε αλάτι, πιπέρι και ψιλοκομμένο μαϊντανό για φρεσκάδα και άρωμα. Τα φασολάκια λαδερά είναι έτοιμα. Ένα παραδοσιακό σπιτικό πιάτο γεμάτο γεύση. Αν σου άρεσε η συνταγή, κάνε εγγραφή στο κανάλι, άφησε ένα like και γράψε στα σχόλια ποια συνταγή θέλεις να δεις στο επόμενο βίντεο. Καλή όρεξη!